Γεια σας κορίτσια, καλώς ήρθατε και πάλι στο On Your Face by Effie. Σήμερα θα σας κάνω ένα βίντεο unboxing. Θα σας δείξω αυτό εδώ το κουτί από beautytestbox.com. Έχει μέσα 5 full size προϊόντα μακιγιάζ από την εταιρεία Ingrid Cosmetics. Η αλήθεια είναι ότι δεν την γνώριζα την εταιρεία και θέλω πάρα πολύ να τα δούμε τα προϊόντα μαζί. Λοιπόν, το κουτί αυτό μπορείτε να το αγοράσετε από το www.beautytestbox.com και κοστίζει 22 ευρώ. Ενώ άμα πάρεις τα προϊόντα που έχει μέσα αυτό το κουτί, αν τα αγοράσεις ξεχωριστά, έχουν συνολική αξία 64 ευρώ. Οπότε είναι ένα τρομερό deal. Όπως το ανοίγουμε το κουτάκι, μέσα βρίσκεις το χαρτάκι αυτό, κλασικά. Δίνουν δώρο και ένα μαντιλάκι ντε μακιγιάζ και σε προηγούμενο του κουτί ήταν έτσι. Λοιπόν, και μέσα έχει αναλυτικά όλα τα προϊόντα. Εδώ πέρα είναι, μισό λεπτό να το δείτε. Αυτά εδώ είναι τα προϊόντα, θα πέσουν τώρα έτσι όπως το κάνω. Αυτό είναι το ρούζ, θα τα δούμε αναλυτικά, αλλά θέλω να ξεκινήσω με τη σειρά, έτσι όπως τα βλέπω και εδώ πέρα γραμμένα. Οπότε θα ξεκινήσω με το primer, λέγεται primer base, είναι ένα mattifying and smoothing primer, το οποίο παρατείνει τη διάρκεια του make-up επάνω στο πρόσωπό μας. Είναι έτσι σε μπουκαλάκι και είναι με αντλία, το βάζω λίγο στο χέρι με πάνω. Είναι αυτό εδώ το διάφανο τζελ. Λοιπόν, είναι μία βάση η οποία, όπως λέει κιόλας, σου κάνει μάτι την επιδερμίδα και smooth. Είναι από αυτές που σου αφήνουν ένα βελούδινο φίλτρο πάνω στην επιδερμίδα και γεμίζουν τους σπόρους του δέρματος. Έχει την υφή του τζελ, πιο πολύ τζελ και όχι τόσο αφρός. Αυτό το προϊόν από μόνο του έχει 10 ευρώ και 50 λεπτά. Περιέχει, από ό,τι λέει μέσα, βιταμίνη F, άγριο τριαντάφυλλο και είναι κατάλληλο για όλους τους τύπους δέρματος. Βλέποντάς το και από κοντά, έχει κάνει όντως πολύ ματ την επιδερμίδα και έχει αφήσει ένα βελούδινο φίλτρο από πάνω. Τώρα που θα βάλω το make-up θα δούμε αν όντως γεμίζει τους πόρους και κάθεται καλύτερα το make-up από πάνω. Και συνεχίζω με το make-up foundation, που είναι από τη σειρά Mineral Silk and Lift και διαρκεί 16 ώρες. Έχει και αυτό 30 ml και κοστίζει 14 ευρώ και 50 λεπτά. Είναι ένα υγρό make-up προσώπου με μετάξι που μειώνει τις ατέλειες του δέρματος. Επίσης είναι εμπλουτισμένο και αυτό με βιταμίνη F, άγριου τριαντάφυλλου και φίλτρα UV και είναι κατάλληλο για όλους τους τύπους δέρματος. Βάζω πάλι λίγο πάνω στο χέρι μου. Ελπίζω το χρώμα του να μου ταιριάξει. Μου φαίνεται από τώρα ότι θα είναι καλυπτικό γιατί έβαλα πολύ λίγο στο χέρι μου πάνω, αλλά βλέπω ότι θα μου φτάσει και θα μου περισσέψει. Θα έπρεπε να βάλω λιγότερο, αλλά δεν ήξερα, πρώτη φορά είναι που το χρησιμοποιώ. Παίρνω το βρεγμένο μου beauty blender και αρχίζω να το ταμπονάρω. Τελικά έχει μέτρια κάλυψη, αφήνει δηλαδή φυσικό αποτέλεσμα, καλύπτει κοκκινίλες έτσι και δυσχρωμίες, αλλά αφήνοντας φυσικό αποτέλεσμα και όχι αποτέλεσμα πολύ έντονο σαν μάσκα. Είναι πολύ ευχάριστο, δεν νιώθω ότι μου μπουκώνει το δέρμα. Θα το χρησιμοποιήσω σίγουρα μέσα στο καλοκαίρι, γιατί μέσα στο καλοκαίρι μου αρέσει να χρησιμοποιώ make-up που δεν σου μπουκώνουν το δέρμα, που δεν είναι πολύ παχιά, που σου αφήνουν το δέρμα να αναπνέει, γιατί έχουμε πάρα πολύ ζέστη και ήδη ξεκίνησε η ζέστη και υδρώνεις και δεν είναι καθόλου ωραία να έχεις αυτό το cakey εφέ πάνω στο πρόσωπό σου. Θέλει πιο ανάλαφρες υφές. Θέλει προϊόντα που αφήνουν έτσι κι αλλιώς το δέρμα να λάμπει από μόνο του και αυτό είναι ένα τέτοιο προϊόν. Σίγουρα θα το χρησιμοποιήσω.
Θέλω να δω... Λοιπόν, έχει απόχρωση τελικά και είναι στην απόχρωση 29 Porcelain. Θα βάλω λίγο ακόμα εδώ έτσι σε σημεία που θα ήθελα λίγο παραπάνω κάλυψη. Πολύ άνετα το κτίζω, βασικά με λίγο πάλι νόμιζα ότι έβαλα, αλλά έβαλα πολύ τελικά. Μπορείς εύκολα να προσθέσεις προϊόν. Ναι, τέλεια, με 2 στρώσεις είμαι πολύ ευχαριστημένη. Νομίζω ότι μπορείτε να το διακρίνετε ότι αφήνει λάμψη στο πρόσωπο, δεν στο κάνει ματ, όπως είπα και πριν. Έχει καλύψει δυσχρωμίες, έχει καλύψει κοκκινίλες, ατέλειες και αφήνει έτσι αυτή τη φυσική λάμψη στα ζυγωματικά, χωρίς να έχω βάλει highlighter ας πούμε, δίνει από μόνο του την υγιή φυσική λάμψη. Συνεχίζω με το concealer, το οποίο είναι το Ideal Skin Concealer και έχει 13 ευρώ και 50 λεπτά. Είναι ένα διορθωτικό concealer που μειώνει ατέλειες, μαύρους κύκλους και σακούλες κάτω από τα μάτια. Έχει ελαφριά σύσταση με βιταμίνες και φυσικά εκχυλίσματα, τα οποία επαναφέρουν την ελαστικότητα του δέρματος, ενώ παράλληλα την ενυδατώνουν. Και αυτό με φίλτρα προστασίας UV και είναι στην απόχρωση 10. Είναι έτσι, σε αυτή τη μορφή, σαν lip gloss ας το πούμε. Αρκετά ανοιχτόχρωμο. Είναι ωραίο για φωτοσκιάσεις, είναι πολύ ανοιχτόχρωμο. Είναι πολύ κρεμώδες. Τελευταία όταν απλώνω concealer δεν το απλώνω σύριζα κάτω από τις βλεφαρίδες του ματιού, εκεί που κάνουμε γραμμούλες. Το βάζω λίγο πιο κάτω και μετά όταν με το beauty blender πάω και το απλώνω και προς τα εκεί. Έτσι αποφεύγεις να μαζευτεί το concealer στις γραμμούλες κάτω από το μάτι. Για να δούμε τώρα με το beauty blender πώς απλώνεται. Ωραίο είναι σαν concealer, δεν είμαι σίγουρη για την απόχρωση, αν μου κάθεται καλά. Ιδανικά θα χρησιμοποιούσα ένα πορτοκαλί concealer από κάτω για να αποχρωματίσω τελείως τους μαύρους κύκλους και μετά θα έβαζα αυτό από πάνω. Νομίζω ότι τότε θα καθότανε τέλεια, θα φώτιζε τέλεια. Θα έλεγα ότι είναι και αυτό μέτριας κάλυψης, μέτριας προσελαφριάς. Σίγουρα δεν νιώθω τώρα ότι μου έχει καλύψει 100% τους κύκλους, δεν ξέρω πώς φαίνεται στην κάμερα. Αλλά εδώ ας πούμε θα πρόσθετα λίγο ακόμα. Παρ' όλα αυτά σαν concealer μου φαίνεται πάρα πολύ καλό. Μ' αρέσει η υφή του. Δεν σου αφήνει μάτ αποτέλεσμα, είναι κρεμώδες αλλά όχι πάρα πολύ ώστε να μαζεύεται στις γραμμούλες. Μέχρι στιγμής δεν έχω δει να μαζευτεί. Θα το σετάρω και με μία πούδρα εννοείται. Αλλά πριν από αυτό θα το περάσω λίγο και στη μύτη. Η αλήθεια είναι ότι η απόχρωσή του για φωτοσκιάσεις είναι πάρα πολύ ωραία. Και τώρα θα το σετάρω με μία ρευστή πούδρα. Είναι μία διάφανη, δεν έχει χρώμα, από RCMA. Σεταρισμένο είναι τέλειο. Μέχρι στιγμής η βάση είναι τέλεια και το primer και το make-up και το concealer εξαιρετικά. Ήδη το κουτί έχει βγάλει τα λεφτά του, δεν το συζητώ. Και συνεχίζω με το ρούζ, το οποίο είναι αυτό εδώ και λέγεται Satin Touch Blush. Έχει 10 ευρώ και 50 λεπτά και το συγκεκριμένο είναι στην απόχρωση 13. Δείτε, έχει πολύ ωραίο σχέδιο, έχει ένα τριαντάφυλλο και είναι ένα σάπιο μήλο, dusty rose θα το έλεγα, με χρυσούς ιριδισμούς μέσα. Νομίζω ότι θα κολακεύει πάρα πολύ την επιδερμίδα και θα κολακεύει νομίζω και τη μαυρισμένη επιδερμίδα. Θα το εφαρμόσω με ένα πινέλο από Real Techniques, το Blush Brush. Ναι, αφήνει ιριδισμούς και έχει πολύ καλή απόδοση. Θα περάσω λίγη πουδρίτσα για να κάτσει καλύτερα. Άμα δεν βάλεις πούδρα μπορεί να σου κάνει λεκέδες. Εντάξει, έχει τρομερή απόδοση. Βάζω ελάχιστο και βγαίνει κατευθείαν και έχει ένα τέλειο χρώμα. Αυτοί οι ιριδισμοί του με τρελαίνουνε.
Νομίζω ότι θα κολακεύει όλες τις επιδερμίδες, και ανοιχτόχρωμες και σκουρόχρωμες και μαυρισμένες. Θα γράφει τέλεια. Πιστεύω ότι θα είναι το αγαπημένο μου όλο το καλοκαίρι. Και όταν θέλω να δώσω λίγο χρώμα παραπάνω στην επιδερμίδα μου χωρίς να βάψω μάτια ή να βάλω μπρόνζ κτλ, μ' αρέσει να παίρνω το ρούζ και με το πινέλο να το τοποθετώ έτσι από την κόγχη και προς τα πάνω, έτσι πολύ ελαφριά, προς τους κροτάφους. Δίνει ομοιόμορφο χρώμα στο πρόσωπο και το ζωντανεύει λίγο, του δίνεις μία φρεσκάδα και μία δροσιά. Οπότε όταν κάνω ένα φυσικό γρήγορο μακιγιάζ, σίγουρα περνάω το ρούζ έτσι και κάνει αμέσως διαφορά. Με αυτό το ρούζ επίσης δεν χρειάζεται να βάλεις highlighter, γιατί έχει ήδη highlighter μέσα. Και τέλος έχω εδώ το Liquid Lipstick Matte από την Icrit Cosmetics, έχει 15 €, είναι ένα υγρό κραγιόν που εγγυάται τέλειο ματ φινίρισμα μακράς διαρκείας. Είναι σε νέα εμπλουτισμένη σύσταση με βιταμίνες Ε και F άγριου τριαντάφυλλου. Αυτή είναι, λέει, η βιταμίνη της νεότητας που προστατεύει τα ξηρά χείλη. Και είναι στην απόχρωση 103 που είναι και αυτή σε μια έτσι τριανταφυλλή φούξ απόχρωση. Καταρχήν είναι τέλειο πάνω στα χείλη. Είναι σαν μους κρεμόδες, πολύ ωραίο, δεν είναι ξηρό καθόλου, βγάζει τέλειο χρώμα. Τα liquid lipsticks είναι τα αγαπημένα μου εδώ και πολύ καιρό. Και το συγκεκριμένο έχει πραγματικά πάρα πολύ ωραία υφή, κατευθείαν στεγνώνει, ήδη έχει στεγνώσει. Τέλειο χρώμα, νομίζω ότι συνδυάζεται, εντάξει, τέλεια με το ρούζ, καταπληκτικός συνδυασμός. Νομίζω ότι θα βάλω άλλη μία στρώση, έτσι για να είναι Όλα αυτά τα προϊόντα μπορείτε να τα βρείτε και ξεχωριστά και μεμονωμένα στο beautytestbox.com, αλλά όπως σας είπα από μόνο τους θα τα αγοράσετε 64 €, ενώ στο κουτί μόνο 22 €. Πολλές φορές με έχετε ρωτήσει ποια καλλυντικά θεωρώ τα βασικά που πρέπει να έχει κάποιος, και με αυτό το κουτί μου ήρθε κατευθείαν αυτό στο μυαλό. Κατά τη γνώμη μου αυτό το κουτί πραγματικά έχει τα βασικά καλλυντικά που πρέπει να έχει κάποιος, συν μια πούδρα. Δεν είχε το κουτί μέσα μια πούδρα, οπότε primer, make-up, concealer, rouge και ένα κραγιόν είναι τα βασικά, συν μια πούδρα και μια μάσκαρα. Οπότε με αυτό το κουτί παίρνεις 5 full size προϊόντα στην τιμή των 22 €. Με αυτήν εδώ την εφαρμογή που είδατε, νομίζω ότι αξίζει πάρα πολύ. Εμένα μου άρεσαν πάρα πολύ. Αν θέλετε να με ρωτήσετε κάτι πιο συγκεκριμένο, ρωτήστε με στα σχόλια κάτω από το βίντεο ή βρείτε με στα social media μου, στο Facebook και στο Instagram ή στο Snapchat, όπου θέλετε εσείς. Twitter δεν έχω. Κάντε subscribe στο κανάλι μου για να βλέπετε αμέσως τα βίντεο που ανεβάζω. Κάντε like στο βίντεο άμα σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να τσεκάρετε το link από το κουτί που θα έχω κάτω από το βίντεο, και μέχρι το επόμενο βίντεο σας φιλώ. Μουα!